Εδώ πέρα γύρισε η ταμπέλα. Η ταμπέλα δεν είναι στερεωμένη καλά. Γυρίζει γύρω-γύρω. Το διαπίστωσε ο Μανώλης. Λέει Μυκηνιακή γέφυρα. Την κάναμε γύρω-γύρω. Και ξανά είμαστε σε μια διαστράβωση. Τι τρία στράβωση. Τρία στράβωση. Πάμε. Έχουμε δαγκώσει τον υδρότα. Και τώρα ποιο δρόμο να πάρουμε? Πάμε να φύγουμε. Πάμε πίσω. Πάμε πίσω. Εδώ είναι η Μυκηνιακή γέφυρα στο Αρκάδι. Είναι η παλαιότερη γέφυρα της Ελλάδας. Από τον 13ο π.Χ. αιώνα τη φτιάξανε Μυκηναίοι. Και είναι και η παλαιότερη γέφυρα της Ευρώπης.